Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μία ακόμη άσκηση βασισμένη πάνω στη χρωματική σε οριζόντιο παίξιμο και είναι η αντίστροφη από αυτή που σας είχα δείξει σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο. Δηλαδή, βάζουμε τα 4 δάχτυλα στο πρώτο, στο δεύτερο, στο τρίτο και στο τέταρτο τάστο και τώρα πλέον θα παίζουμε ανάποδα. Θα παίξουμε τέταρτο, τρίτο, δεύτερο, πρώτο με την πένα κάτω πάνω και θα βγει το εξής. Τελειώσαμε το πρώτο, πρέπει να μεταφέρουμε όλο το χέρι μας ένα τάστο μπροστά. Αυτό το πράγμα. Θα ανέβουμε μέχρι πάνω στην οκτάβα. Όταν λέω οκτάβα, θέλω να φτάσει το πρώτο δάχτυλο από εκεί που ξεκίνησε, δηλαδή στο ρε δίεση. Και τώρα, αφού έχουμε φτάσει εδώ, ξεκινάμε να κατεβαίνουμε. Άρα, αυτή είναι η άσκηση. Πρέπει να τη μάθουμε καλά και να την κάνουμε σε όλες τις χορδές, να έχουμε ευχέρεια. Και επίσης θα πρέπει να μάθουμε να κάνουμε την άσκηση και με τις πένες όπως έχουμε δείξει και στις προηγούμενες ασκήσεις. Δηλαδή πένα στο 2, πένα στο 3, πένα στο 4. Και βγαίνει το εξής. Με πένα επάνω είναι εδώ. Ανεβαίνουμε, κατεβαίνουμε. Τρίτη έκδοση της άσκησης είναι με το δεύτερο δάχτυλο. Πάλι θα βγει πένα κάτω, δηλαδή βλέπετε, τονίζω. Και τώρα η τελευταία είναι να τονίσουμε στο πρώτο δάχτυλο. Εδώ γίνονται αντίστροφα τα πράγματα. Και γίνονται ως εξής. Την πάμε μέχρι πάνω, να κλείσουμε την οκτάβα στο ρε δίες και τη γυρίζουμε πίσω σε όλες τις χορδές μετά και είμαστε κομπλέ. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!